Ναι, γεια σας παιδιά, εδώ ο Δημήτρης και Τζίμισαν. Ο Δημήτρης κι αυτός. Μίλα. Α, μιλάω. Βέβαια. Γεια σας, παιδιά. Αυτό θα ανεβεί στο YouTube, εγώ σας το λέω. Ω, γαμάτα. Κάτσε λίγο γιατί έχω το scale μου off. Α, καλά. Αρχίζουμε στις 25 δευτερόλεπτα. Υπάρχει το... Στο description θα υπάρχει το link από το server που παίζουμε. Και από το δικό μου channel το link στο YouTube. YouTube, το βρήκες. Έτσι το λέμε εμείς, 5 μαύροι. δευτερόλεπτα. Ω, Μιτζή, γιατί να είμαι εγώ ρε πούστο μου. Δεν θα με βρεις ποτέ, πούστη. Άντε γαμίσου, θα σε βρω. Ε, Αν σε πιάσω θα μου πάρεις πίπα. Ναι ρε πούστη, θα το δω. Καλά, άντε. Εγώ τρέχω. Τρέχω. Απελευθερώθηκα. Ο Πούσης ελευθερώθηκε. Ψάχνει για... Έρχομαι. Ψάχνει. Εγώ θα το parkour θα το περάσω χωρίς τέτοιο. Χωρίς το checkpoint. Γιατί το έχω ξαναπεράσει και χωρίς το checkpoint. Άντε, ξέχνα το πάω με το checkpoint. Άντε, γεια. Δεν θα βρεις ποτέ πούστη. Ναι, γεια σας, εδώ είμαι. Το μπούστη! Μαλάκα, τον πέρασα τον άλλον τον μπούστη. Το ξέρω. Οι άλλοι κρύβονται γι' αυτό. Είναι πούστη. Έλα, πέσε. Πέσα πούστη. Α! Έπεσε. Καλά. Πούρα αυτό το... Πώς γίνεται να το περάσει χωρίς το checkpoint. Γαμώ, το πρέπει να το περάσει κι εγώ. Ναι. Καλά, εντάξει. Νικήσατε. Σου είχαμε μουνάκι μου. Με items. Πήρες τα items, παλιοκαριόλα. Ναι, έρχομαι. Έλα, πού είσαι. Περιμένω, ρε πουτάνα. Diamond sword, bow και arrow. Έρχομαι. Όχ, ναι, εσύ έχεις και το bow. Ήρθε άλλοι δύο πούστιδες ήρθαν για item. Οπότε άρχισε να τρέχεις. Κρύψου, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Στο maze μην μπεις. Αλλιώς θα γαμίσεις. Φύγε από το maze. Φύγε από το maze γιατί τώρα έρχομαι. Οκ. Κάτσε εκεί που είσαι έτοιμο, που είναι όλοι. Ναι, υπήρχε τρύπα και έπεσα ο μαλάκας. Θα αρχίσει από την αρχή. Είσαι από την αρχή. Ναι. Τα παίρνουν όλοι τα items. Ναι, εσύ τι νόμιζες. Ω, Μιτζέ. Πόσοι έχουν items? Όλοι. Ρε, είναι δύσκολο να το περάσεις. Πάμε! Πούστη! Παλιοκαριόλι ψόφα. Πούστη! Φύγε από εδώ! Φύγε! Όχι! Άντε γαμίσου, πουτάνα. Καλά, εντάξει. Ακόμα κάνεις record. Να, Μπράβο. ευχαριστώ. Πάμε... Ωχ, Emerald Run πάω. Είναι full. Είναι full γαμό. Βλάκα, αν πηγαίναμε θα σου έδειχνα ένα κόλπο. Κάτσε, πάμε μια ADV park. Ωραία. Έχω τα skin, ρε. Εδώ το επικό. Κοιτάξτε skin! Κοιτάξτε! Και θαυμάστε! Ναι, βλάκα, κάτσε να βάλω εγώ κοινή χρήση να δεις τι skin έχω εγώ. Κάτσε, πώς γίνεται να... F5, F4, F5. Νάτος! Εγώ έχω ένα skin του Herobrine που φοράει μια στολή και φοράει ηχεία. Νάτος, ο πρωταθλητής. Είμαι το Beast! Πουτάνα. Πας στο διάλογο. Θα έρθω με την πουτσα μου να σε στοιχώσω στον κόλλο. Μαλάκα, τρέχουν γρήγορα, πουτανάκια. Ναι, πουτανάκια, τώρα θα έρθω κι εγώ να σας γαμίσω όλους.
Ήρθα! Άντε, γεια, εγώ έφυγα. Έρχομαι! Έρχομαι με το ζάπερ μου. Γεια σας πουτανάκια μου! Γεια σου σας που έπεσες! Πούστη! Άντε γαμίσω, άντε στο διάλο, πουτάνα. Πούστη. Μου τελείωσε επιτέλους το σπίτι. Σας έρχομαι. Θα φας την μπούτσα μου. Έλα βάλε πούστη! Έλα εδώ! Μη! Κουνήσου! Παλιοκαριόλα. Η πίπα σου! Ψόφα, πουτάνα. Ναι, ψόφα, να δούμε ποιος θα πάει όλα τα items. Θα σας γαμίσει όλους! Είσαι πίσω μου, έτσι. Από μπροστά σου. Θα μου πάρεις από μπρος και από πίσω, Αυτό. Κάτσε, εσύ μάρακα πότε πρόλαβες και με πέρασες. Πούστη, σας έρχομαι τώρα. Περάσατε κάτι σιπ, τώρα έρχομαι με τη σπαθά μου, θα διάσω όλους! Φύγα! Πού πάτε ρε μουνάκια? Στο διάλο. Μαλακά, όχι εμένα, πουτάνα. Άντε γαμίσω. Έλα ο τελευταίος! Με σκότωσες με το ζάπερ. Όχι. Σου έκανα ζαπ και σε σκότωσα με το σπαθί. Παιδιά, θα κάνω βίντεο και στο Terraria και στο LOL. Αυτός δεν μπορεί να παίξει LOL, εντάξει, δεν πειράζει. Α, το καλοκαίρι να πάμε G-Night, Τι όχι. Άντε, πάμε Emerald, έλα. Όχι, είναι ήδη μέσα. Πουτάνες! Πάμε, Big Run, γρήγορα, πες Big Run. Είναι ωραίο. Μα, εντάξει, big. Είναι μεγάλο, ξέρεις γιατί. Πάμε kit PvP μετά. Είναι μεγάλο, ξέρεις. Βασικά, όχι kit PvP. Είναι μεγάλο το map, γιατί η πουτσα του δημιουργού είναι μεγάλο, ξέρεις. Λολ. Θα ανέβει στο YouTube. Ωχ, τι κάνει αυτός ο μαλάκας. Ο Αντωνής της... Δεν ξέρω ποιος είναι, έλα, πάμε, αρχίσαμε. Πού είμαστε? Μαλά, έχω ξαναπαίξει! Κι εγώ! Πολύ μαλακία είναι. Fuck it. Αλλά μπορείς να περάσεις το νερό like a boat. Ο άλλος λέει all maze, ότι μεταξύ βλέπει ότι δεν υπάρχει κανένας μέσα στο lobby. Forever alone. Έχω ακόμη το checkpoint tool. Wow. Ανέβει, το beast είναι από πίσω μου! Εμένα δεν με είδε ο μαλακάς. Εγώ είμαι από μπροστά μου. Δεν θα με δει ακόμα. Ναι, είχα αγοράσει τα co-web. Θα τον είχα κάνει να αργήσει. Fuck! Το είχα στο quick bro που στην... Εσένα σου κελαεδούν τα τέτοια. Εγώ θα πάω πίσω στην αρχή, δεν θα με βρει ποτέ. Ναι, θα επιστρέψει άμα με τα item. Άμα θέλεις. Θα σκοτώσει τους υπόλοιπους άμα τους προλάβει. Αν προλάβει εμένα. Εγώ είμαι στην αρχή, γιατί δεν θα με... Εγώ χρησιμοποιώ hack tracers μόνο. Full bright. Τι ποντίκι έχεις? Razer. Τον Άγκα. Razer Nigga. Νάγκα, μαλάκα. Όλοι έχετε τον Νάγκα εκτός από μένα. Εγώ έχω ραπού. Αυτό. Έλα, θα έρθω να σου φέρω items, ok. Εντάξει. Εγώ είμαι στην αρχή, Δεν το ξέρω, υπάρχει κουμπί για να πας στην αρχή. Νομίζω. Φακ, εδώ πάντα πεθαίνουν, εδώ πάντα πέφτουν. Ελπίζω να μην έρθει το μπις τώρα. Μαλάκα, τη γάμισα, έπεσα. Έρχομαι. Είναι το μπίστε εκεί. Νομίζω. Θα Όχι, πάντως δεν το βλέπω. Γιατί άμα ήταν θα τρώγες μια ωραία πούτσα μπανάνα. Όλοι χαλιάτε κύρινα, πούτσα μπανάνα. Εγώ κοιτάω, εγώ κάνω F5, third person να δω αν είναι πίσω μου. Τρέχω!
Φακ, πάλι έπεσα! Στον μπούτσο ρε φίλε. Ωραία, εγώ είμαι ακόμα στην αρχή, εκεί προσπαθώ να το περάσω. Δεν μπορείς. Χωδό. Μαλάκα, γιατί πέφτω εδώ. Πλησιάζω στο τέλος. Ναι, ναι. Έρχομαι μωρό μου. Έρχομαι. Τι, το τέλειωσες? Ναι, τώρα έχουμε με τα items. Να σου φέρω τα items. Δεν υπάρχει κουμπί. Υπάρχει, έρχομαι. Start. Πού είσαι, baby. Α, Πού είσαι ρε μαλάκα, κάτσε ρε μαλάκα, έρχομαι. Πού είσαι? Συνάντησέ με κάτω στο νερό είμαι. Αλλά εγώ το ξανατρέχω όλο. Να σε, έλα εδώ, baby. Πού είσαι? Baby μου. Έλα, δέστε μου. Αυτό. Πάρτα. Ωραία. Εγώ πάω πίσω, άντε γεια. Και πάω στο end. Να Δεν μου δώσεις κράνος. Σου έδωσα, νομίζω κάτω έπεσε. Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς τώρα πέθανε. Πέθανες. Πέθανε ο πούστης. Ποιος? Παμ! Το beast. Το σκοτώνεις? Ναι, του πετάω άρο. Παμ! Μαλάκα, ψοφ! Είναι στην αρχή. Όχι, στο ending. Στο? Ψόφα, στο τέλος είναι. Ναι, πέθανε ο πούστης. Ναι, εγώ δεν έκανα τίποτα. Απλά κρυβόσουνα. Έλα, πάμε. Πάμε. Emerald. Emerald. Πάμε, Emerald. Όλοι εδώ. Η πούτσα μου καπίσαν όλοι εδώ. Ωχ, κοίτα τον, αυτός ήταν ο Beast. Αυτός ήταν. Βγήκε ο μαλάκας. Γιατί φοβότανε μη γαμηθεί πάλι από την πούτσα μου. Αφού δεν έχεις. Μην βρίζεις πολύ, γιατί θα το δουν μικρά παιδάκια. Ναι, παιδιά, είναι άνω των 18 βίντεο μου, οπότε... Τι 18! Έλα εδώ! Πάρτε το checkpoint, βάλτε εδώ και πάμε. Αλλά μην πέσεις κάτω που. Πού πάω? Ναι, απλά βάλε το checkpoint σου κάπου ψηλά εκεί που το έβαλα κι εγώ. Χρησιμοποίησε. Α, πέθανε, εντάξει. Δεν το κατάλαβα, μπερδεύτηκα. Θα το ξαναπαίξουμε μετά. Θα το δείξω. Μαλάκα, είναι κόλπο. Κόλπο του Emerald. Παιδιά, περιμένω λίγο να δω πόση ώρα. Κάνουμε record πόσα... Δεν βλέπω, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πόση ώρα. Να το κλείσω. Γιατί θα αργήσει πολύ να ανέβει. Καλά. Γεια, θα φύγουμε τώρα. Γεια σας, θα ξανακάνουμε, μην φοβάστε. Part 2. Bye bye. Bye. Bye.